Yo! Μαλάκα, όπια. Έχει πολύ ωραία μέρα για να κάθεσαι μέσα, οπότε είπα να βγω να πάρω λίγα αέρα, γιατί έχω πήξει μέσα στο σπίτι ρε φίλε, έχω πήξει, δεν μπορώ άλλο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εντάξει, είπαμε να πάμε μια βόλτα, να το κάνουμε σωστά τουλάχιστον. Να πούμε και να γεια στον Ερίκο. Γεια στην κάμερα αδερφούλη! Σε λίγο παίρνουμε χώμα. Σε λίγο... Τι είσαι? Σε λίγο παίρνουμε χώμα. Τώρα με την άνοιξη μπορείς να κάνεις πραγματικά ό,τι θέλεις. Ένα καφέ θέλω, τίποτα άλλο. Ένα καφέ και ένα σουβλάκι. Φρέντο, σουβλάκι και σκάψιμο. Αδερφέ, μήπως θες να έρθεις εδώ πέρα να αράξουμε? Safe for work. Έχω φέρει εδώ το μικρό και σκάβει. Δουλειά! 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 Στην ουσία θέλουμε να κατεβάσουμε αυτή την πλευρά για να σε πετάει λίγο πιο σωστά. Γιατί έτσι όπως είχαμε φτιάξει ήταν για... Και πάνω σε έστελνε. Πάει καλά! Landing φωτιά μπορώ να πω. Landing, κοιμάσαι πάνω, τρως, τι θέλεις? Θες να φας φακές, θες να φας κοτόσουπα, θες να φας μπριζόλες? Απλά στρώνεις τα πιάτα σου εδώ πέρα, τσακ, και τρως. Τίποτα, σαν χαλί. Εδώ. Εδώ είσαι. Εδώ είσαι, να πούμε. Πολύ καλή δουλειά και σήμερα από την ομάδα. Δεν γίνεται άλλο ρε μάγκες τώρα να βγούμε, καθόμαστε εδώ πέρα, σκάβουμε και δεν χώνουμε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ποιο κοροϊδεύουμε, εμένα? Ποιο κοροϊδεύουμε τώρα? Ποιο κοροϊδεύουμε τώρα, τους αυτούς μας κοροϊδεύουμε? Δηλαδή είμαστε τόσο καιρό εδώ πέρα, σκάβουμε, υδρώνουμε, δεν έχουμε φαγητό, δεν έχουμε νερό. Είμαστε εδώ πέρα 3 μήνες, δεν μας έχει δει κανένας άνθρωπος, μας ψάχνουν οι γονείς μας. Μας ψάχνουν οι άνθρωποι μας, παίρνουν τηλέφωνο, δεν έχουμε κάρτα, δεν έχουμε λεφτά. Οπ. Τι είναι αυτό? Καφεδάκι. Ουπα. Yeah. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε από την κάμερα. Σήμερα είμαστε αρκετά ξεκούραστοι. Σήμερα είμαι αρκετά ξεκούραστος. Θέλω να δω αυτό το ρημάδι να τελειώνει. Μπορεί να τελειώσει αύριο. Σε παρακαλώ. Say no more, fam. Λοιπόν μικρέ, πάμε λίγο γιατί πολύ κάθεσαι να πούμε τελευταία και δεν μας άλλες καλά, έτσι. Ain't never rode a horse or drove no trucks, started fights or acted tough, but I like to hear them country songs, 'cause country music in my ear makes me feel where I wanna feel. Country music, it's so fine, makes me feel good all the time. Δηλαδή σκοίτα εδώ πέρα θέα που σου έχουμε να πούμε, έτσι. Σένια αδερφούλη, σένια να πούμε. Πού τα βλέπεις αυτά στα καλύτερα ξενοδοχεία δεν τα έχουνε. Πω. Εδώ θάλασσα, εδώ ντροπ. Μουρλιά είναι, μουρλιά.
Ρε αγόρι μου, φτάνει! Πάμε να φύγουμε να πούμε! Μισό εδώ κάτω ρε. Κοίτα εδώ το μαλάκα τι έκανε. Ολοκένουργιο ήταν, 200 ευρώ ξύλο. Άντε, οι μαλακίες σου. Μου χρωστάς 30 ευρώ. Όχι, όχι. Αυτό είναι το rock roll. Σχεδόν. Ωραία φίλε. Δεν είμαι καλά. Με ένα τόσο ωραίο καιρό δεν είναι να χάσει τη βόλτα στο δάσος. Πω, δες εδώ. Τι ωραία θέα. Όπα ρε φίλε. Κάποιος σου έχει χτυπήσει εδώ. Μπρο, είμαι διασώστης. Είσαι καλά? Σήκω λίγο. Κουρασμένος, Εσκαβές. 2 μήνες. Τι είναι αυτό? Αδερφούλη, πάμε μαζί, πάμε μαζί. Λες να πάω να το ξαναδώσω? Όποιος ξέρει τι είναι αυτό, μην το δοκιμάσει ποτέ.